ξεκινήσουμε με τον πρώτο αγώνα. Θέλουμε. Κυρίες και κύριοι, στον πρώτο αγώνα της βραδιάς, στα μείον 28 κιλά, για την κόκκινη γωνία, από Aeas Knights Μυτιλήνη, Χατζικωνσταντίνου Κώστας. Θέλουμε να φωνάξουμε την υπέροχη κούκλα μας να παρουσιάζει τους γύρους. Μπορείς να πάρεις από εκεί τους αριθμούς. Είναι λίγο δύσκολο αυτό για μια κοπέλα. Φέτος θέλαμε να την πείσουμε αρχαία ελληνικά. Παράδοση, το ρέφερι και τα λες. Έλα πάνω. Αγώνες χωρίς ρέφερι δεν γίνονται. Να πάρουν τις θέσεις τους και οι κριτές, οι βοηθοί κριτών. Για την μπλε γωνία, από Ζόγκας Team Ρόδος, Σταματάρος Κώστας. Τελειώνεις με πόδι. Πες δυνατά όμως, μαλάκια, ένα-δύο πόδι, ένα-δύο πόδι. Έτσι, ένα-δύο πόδι, μπράβο. Ένα-δύο πόδι, καλό το. Και low, χαμηλά. Πρόσεχε. Ένα-δύο πόδι και δυνατά, μην καρφώνεσαι μέσα. Ποδαράκια, μπράβο, δυνατά τα πόδια, Μπες μέσα από το μπροστινό και δύο. Χέρια να βλέπω. Ένα-δύο, πιο δυνατά. Γόνατο. Μπράβο, και πόδι χαμηλά, low. Πάμε χαμηλά, low. Ξανά, ένα-δύο, πάμε. Δυνατά. Έτσι, δυνατά. Έλα Κωνσταντίνε, τελείωνε. Πάρε το κεφάλι, Κωνσταντίνε.
μην κάνουμε τίποτα. Δυνατά τα πόδια. Έτσι. Πάμε δυνατά. Έτσι, από κλωτσιά ήταν, από κλωτσιά. Πάμε δυνατά. Πάμε δυνατά. Πες εσύ, έτσι. Και φεύγεις έτσι. Χεράκια πάνω μπροστά. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έτσι, πες. Πες. Χεράκια πάνω και πες. Έτσι. Ένα, δύο. Πες. Πες. Έτσι, πες. Μπράβο, γόνατο. Πάμε γόνατα, πάμε λόγου. Ψηλά θέλω, ψηλά θέλω. Γόνατο. Ψηλά θέλω εκκλωτσιά. Έτσι, πάμε ξανά. Έτσι, πάμε ξανά. Γεράτα μπροστινά. Πολύ καλά πας. Κωνσταντίνε, καλά πας. Πάμε γεράτα, σου τι πας και πάλι κάτω. Γερά, έλα ξανά, έλα το ίδιο. Πάμε ξανά για να κατεβάσεις. Άσο δύο λόγου. Ένα, δύο, μπράβο. Εσύ. Ξανά, μην πας και πάλι κάτω. Ένα, δύο λόγου, πατάς ψηλά. Έτσι, πάμε πάνω. Φύγε. Έλα, Φύγε από εκεί. Πάμε γερά. Να χειροκροτάμε τους αθλητές όμως, χρειάζονται ενθάρρυνση. Όταν πάω σε αγώνες θα φωνάζει υδροχό. Δύο κλωτσάς φεύγεις. Δεν ακούς. Πάμε. Γερά, Κωνσταντίνε. Γερά. Πες. Ένα, δύο μέσα. Τραβάσαι πίσω όταν κλωτσάει. Πες. Πάνω στη γωνία. Ψηλά θέλω. Πάνω στη γωνία. Έξω γωνία. Πάνω στη γωνία. Πες. Ψηλάκια ψηλά. Πες. Ψηλά κεφάλι πόδι. Ψηλά. Έτσι. Γρήγορα τα χέρια σου. Ένα, δύο. Πάμε ξανά. Φύγε και φεύγεις. Πες. Πάμε Έλα γερά. και τελειώνεις με πόδι. Πάμε γερά, μη σταματάς. Πάμε γερά.
Εσύ, ένα την ώρα κάνει μόνο. Ένα. Έτσι. Και λόγου, πάμε. Έτσι, αυτό, μπράβο. Έτσι. Ένα-δύο γκολ το πες. Εσύ τώρα. Τελειώνει τώρα. Έτσι, πάμε γερά. Λόγου. Μπράβο, πάμε γερά. Ένα-δύο, μπράβο. Πάμε Ξανά. Έλα. Πάμε συνέχεια. Χειροκρότημα για τα παιδιά. Νικητής, γωνία κόκκινη. Χατζικοσταντίνου Κώστας, ο νικητής του πρώτου ζευγαριού. Συγχαρητήρια και στους δύο αθλητές. Έχουμε και μετάλλια. Έχουμε μετάλλια. Κύριε Γιώργο, να μας κάνετε την τιμή να κάνετε την βράβευση. Εσάς πρόλαβα. Παρακαλώ. Γρήγορα όμως. Μέχρι να γίνει η απονομή των μεταλλίων, απλά να πούμε να ετοιμάζεται το επόμενο ζευγάρι, Στρατούλα Μπουλμπούλη και Νίκος Κουμάροφ. Ευχαριστούμε τα παιδιά.